περί τυραλφίτων. Τα μεν αναγκαία προς την οψοποιίαν των τυραλφίτων εστι τάδε. Προς μεν τα έσω, οκτώμεν ουνκίε τυρού εγώς, τρεις δε ουνκίε τυρού πικτού, τρεις δε ουνκίε τυρού κνισθέντος του εκ της επαρχίας Πάρμης, δύο δε οά, ο λίγος δε χάλς. Προς δε τα έξω, οκτώμεν ουνκίε φύλλον νε ηλάτων μάτζης, χεξ δε κοκλιάρια ουκ αλμυρού μπουτήρου τικθέντος, ήτι τακέντος. Πρώτερον μεν, πριναν άρξομαι θερμένο των υπνών. Χρώμενος μεν ουν τικνίστη κνώ τρεις ουνκίας τυρού του εκ της επαρχίας Πάρμης. Τίκο δε των μπούτυρων εν χύτρα σιδήρου. Του δε μπουτήρου εν τη χύτρα τη κομμένου κερματίτσο των εγώς τυρών. Κερματίσας δε των εγώς τυρών προστίθημι εις το τρύβλιον τους άλλους, των μεν πικτών, των δε άρτη κνισθέντα. Προσθείς δε τους τυρούς φυρώ το όλον. Γευσάμενος δε του φυράματος πάτω τι αλός. Πατάξας δε φυρώ άπαντα εις άφθης, έπειτα δε και προστίθημι τα οά. Προσθείς δε τα οά συμφυρώ άπαντα έτι άπαξ. Ούτω και φαίνεται το φύραμα των τυρών συν της οής. Μετά δε ταύτα τέμνω τα φύλλα εις παρερήματα ή τη ταινίας, ως οι 3 δακτύλων έκαστον. Προς δε το πέρας εκάστου των παρερημάτων εμπάλω κοκλιάριον εν ον πληρωθήσετε τα τυράλφυτα. Αρξάμενος τίνην εκ του πέρατος έλκω την κρυπίδα ποιον τρίγωνοντι. Ήτα δε ελίτω το τρίγωνον επί το παρέρημα και τι είδε διατελώ έως αναφύκομαι εις το έτερον πέρας του παρερήματος. Πριν ανθώ το τρίγωνον επί σελίδα ηρμοσμένην εις το οψοποιήσε, πρώτερον ευλαμπούμε ότι ευπέπικτε. Ταύτα δε ταύτα ποιώ προς έκαστον των παρερημάτων. Θείς τα τρίγωνα επί την σελίδα, δέον το κεκλεισμένον μέρος πρινές κίσθε, χρείο αυτόν έκαστα
το μπουτύρο το τικθέντι. Τελευτόν ουν οπτώτα τυράλ φύτα επί 10 ή 12 λεπτά ως φασίν. Μέχρι ου αν και χρυσωμένα γέννηται και ον κώδη. Ιδού τα τυράλφυτα παρεσκεύαστε δι. Εάν της υμών πουληθεί αντίγραφον της οψοποιίας των τυραλφύτων, απογραψάστο το όνομα εις τον κατάλογον των εμμη επιτιδίων.